Γεια σας. Γεια σας. Ονομάζομαι Άντα Αντρέου. Πώς? Ονομάζομαι Άντα Αντρέου Ναι. και είμαι από τις εκδόσεις iWriter και από εκδόσεις Πηγή. Πολύ ωραία. Είμαι συγγραφέας, έχω εκδώσει, είναι το δεύτερο μέρος της ερωτικής σειράς Επιθυμίες. Είναι το δεύτερο μέρος και το επόμενο το περιμένουμε εντός του χειμώνα. Τι να πω άλλο, η σειρά ανήκει στην ερωτική λογοτεχνία, αλλά τα πρώτα τρία χωρίζονται σε παρόν, παρελθόν και μέλλον της ίδιας πρωταγωνίστριας, ενώ θα ακολουθήσουν ανεξάρτητα βιβλία που θα εξιστορήσουν, θα είναι κάτι σαν μάρτυρες της ίδιας ιστορίας, γιατί θα πάρουμε χαρακτήρες από την τριλογία και θα εξιστορήσουν την δική τους ιστορία. Πώς αποφασίσατε να γράψετε ερωτική λογοτεχνία? Με διάφερε. Είναι κάτι, επειδή ξεκίνησα από το διαδίκτυο, δοκίμασα διάφορα είδη. Αλλά ένιωσα ότι αυτό μου κάνει, για αρχικό στάδιο, μου κάνει πιο πολύ. Εσείς πώς βλέπετε, έχει απήχηση στον κόσμο? Ναι, έχει αγαπηθεί αρκετά η σειρά. Είναι η πρώτη φορά που έρχεστε στο φεστιβάλ? Έρχομαι για πρώτη φορά σαν συγγραφέας. Θα είμαι στις 10 Σεπτεμβρίου στο περίπτερο των εκδόσεων Πηγή. Αλλά έχω έρθει και πέρσι σαν αναγνώστρια. Γενικά, από τη στιγμή, επειδή έρχομαι από την Κύπρο, δεν έχουμε τέτοιες ευκαιρίες στην Κύπρο. Οπότε από τη στιγμή που μετακόμισα εδώ στην Αθήνα, εκμεταλλεύομαι και πηγαίνω σε όλα τα φεστιβάλ. Και καλά κάνετε. Γιατί αγαπώ το βιβλίο, νιώθω ότι είναι ο κόσμος μου και το μόνο που κερδίζω γνώσεις, γνωρίζω κόσμο, ανοίγει ο ορίζοντάς μου, γιατί χωρίς να διαβάζουμε δεν νομίζω ότι υπάρχουμε. Ακριβώς. Εύχομαι να έχει πολύ καλή πορεία το βιβλίο σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε πάντα καλά. Χαίρομαι που βρίσκεστε στο 48ο Φεστιβάλ Βιβλίου και να είναι καλοτάξιδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.